Θα γίνει σήμερα. Να οδηγηθούν στην κεντρική πλατεία, να συνεχίσουμε τον γάμο. Και εκτός ανοίξτε λίγο τον δρόμο να περάσει η νύφη. Από τα εύχημα στα χωρητικά συγκροτήματα και στο εκπληκτικό συγκρότημα του Παναγιώτη Λάλεζα, που χωρίς αυτό δεν θα μπορέσαν τα τμήματα να χόρευαν τόσο όμορφα. Ευχαριστούμε πολύ όλους εσάς. Ο κουμπάρος λοιπόν έρχεται και τα δύο αστέρια ετοιμάζονται για να γίνει ο γάμος. Σύμφωνα με τις πληροφορίες του Βασίλη, το τελευταίο μέρος λοιπόν της αναπαράστασης από το φλάβωρο της τιμής είναι εδώ μπροστά στο χώρο της κεντρικής πλατείας. Ας το απολαύσουμε λοιπόν. Η νύφη έφτασε στην πλατεία. Πιστεύουμε να κατέβει από το γαϊδούρι για να γίνει ο γάμος. Διότι εδώ είναι όλο το τάξιμο. Ας να καμαρώνει ο γεροζήσης και να έρχεται γύρω στην πλατεία. Πριν χορέψουν όμως το καγγέλι, ο Βασίλης που είναι κάτω στις καλύβες μας είπε ότι ο γάμος θα γίνει. Τώρα τα γυρνάει κι αυτός όπως ο Γεροδήμος με τον Γεροζήση και λέει ότι μάλλον η νύφη θα κατέβει. Όταν λέει ότι ο γάμος θα γίνει σημαίνει ότι θα κατέβει. Το μάλλον δεν το καταλαβαίνω. Αν δεν τάξει ο Γεροδήμος δεν κατεβαίνει η νύφη. Του κατοφάνηκε του Γεροζήση που του ζήτησε την κουτσοκέρα και την έχει δασκαλεμένη την κόρη του. Να τάξει ο Γεροδήμος για να κατέβει. Το θέμα της πρίκας που πάντα όπως ξέρουμε τα παλιότερα χρόνια ταλάνιζε πολλούς αρχιτσελικάδες προκειμένου να παντρέψουν. Πολύ ανήσυχο το βλέπω το Γεροδήμο. Πειράζει τα βλακόπουλα, κοιτάει αριστερά δεξιά, την ύφη μόνο δεν κοιτάει. Τι γίνεται εκεί, συμβούλιο στα χρόνια των βλάχων? Σκεπτικοί είναι όλοι, αναμονή υπάρχει, το φλάμπορο βλέπω, γάμο δεν βλέπω. Γεροδήμο, τα αρνιά τα σφάξαμε, η νύφη όμως δεν κατεβαίνει από το γαϊδουρί. Κατέβαρε νύφ, τρελαμένος ο Γεροζήσης από αυτά που του ζήτησαν, λέω στα καλά του, άρα ελπίδες για να γίνει ο γάμος υπάρχουν. Δεν κατεβαίνει η νύφη, του το λέει κατάμουτρα του Γεροδήμου. Ενώ ο Γιάννος λαχταράει την αγόρο, την κοιτάει μέσα στα μάτια. Η νύφη όμως δεν κατεβαίνει. Έπιασαν τα δύσκολα. Ο πιστικός του Γεροδήμου ο Μήτρος του λέει τάξε Γεροτσέλικα. Τάξε Γεροτσέλικα για να κατέβει η νύφη. Πώς ζητούσες εσύ την κουτσοκέρα Γεροτσέλικα, τα ξέχασες αυτά?
σκεπτική, ιδίως συμπέθερη, και ο κουμπάρος στην άκρη περιμένει. Άραγε τι κρύβεται σε αυτή την πρώτη τελευταία σκηνή? Ωραία Μήτρο, το ξέρεις πόσο απλοχέρης είμαι. Το ξέρουμε, είσαι κουβαρτάς. Σε έχουμε δει. Απ' την κουτσοκέρα, σε είδαμε. Μα αυτή τη στιγμή τα χέρια μου είναι λεμμένα από αυτόν τον Αλμούνια. Ξεβεσέτα. Τάξε Γεροτσέλικα, μην είσαι τσιγκούνης. Τάξε Γεροτσέλικα, ο Αλμούνια δεν είναι για τον βλαχικό γάμο. Είναι για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εδώ έχουμε παράδοση. Άμα δεν τάξεις δεν κατεβαίνει η νύφη. Η νύφη κοιτάει εμένα και όχι τον Γιάννο. Βαρελίφ. Δυστυχώς δεν υπάρχει καμία ανταπόκριση στο κατέβα ορελίφ του Γεροδήμου και ο Γεροζήσης παραμένει πίσω από τα Βλαχόπουλα, πάντα στην αναμονή. Τι είναι ο κουμπάρος, είναι αυτός? Ενώ ο Γιάννος την παρακαλάει να κατέβει, η νύφη δεν ενδίδει. Κάτι θέλει, κάτι την έχει δασκαλέψει ο πατέρας της να ζητήσει από το Γεροδήμο. Ο Γιάννος που αγαπάει την Αγόρο παρακαλάει να κατέβει και δεν κατεβαίνει. Το λόγο όμως το τελευταίο, όπως προστάζει η παράδοση σε αυτές τις περιπτώσεις, ναι μεν τον έχει η αγάπη των νέων, αλλά αυτοί που θα αποφασίσουν είναι οι αρχιτσελικάδες, οι οποίοι αυτή τη στιγμή κρατούν απόσταση μεταξύ τους. Τάξε Γεροτσέλικα, η νύφη δεν κατεβαίνει. Θα τάξω ρε Μήτρο μου, θα τάξω. Για να δούμε λοιπόν. Νύφη, για τις νυχτερινές σου αποδράσεις σου αγόρασα ένα ελικόπτερο. Γεροδήμο. Να το, Αυτά πετάει. γίνονται μόνο στο κορυδαλό. Όχι στην νύφη του βλαχικού γάμου. Είναι φουλ εξοπλισμένο, με 2 ανεμόσκαλες.